βρήκα. Ωραία. Γι' αυτό. Θα το ποδάρεις από εκεί. Γι' αυτό κάνει αυτό το κόσκινο. Τα κουσκινάνε. Σαν του Βέγκου. Μην το σπάζεις ρε βλάκα, γιατί το έσπασες ρε βλάκα του. Ρε βλάκα για να... Μην το σπάζεις. Σήκωσε το σαβάνα. Είναι γεμάτο κάρβουνα μέσα. Μαλάκα ναι, γίνανε, βλέπεις. Κι όλα μαλάκα, βλέπεις, δεν έχει κανένα πόδα. Μην τα σπάζεις ρε λένε. Αφού κι άλλος τα άσπαζε. Όχι, όχι, γυρά θέλει. Θα το ξανακουμπώσω. Ναι, είσαι. Πόσες καταφέρεις. Βάλει ένα απ' τα άλλα. Έχουν γίνει τα κάρβουνα. Εδώ είναι ανεμουλόι. Αυτός εδώ είναι ο ανεμουλόος. Από εδώ τον έχουμε κλείσει, είναι άλλος. Βέγκου, έχει άλλο κάρβουνο. Γύρω γύρω υπάρχει ανεμουλόι. Από εδώ άλλος. Αυτή είναι η λεγόμενη ανεμουλόι. Και από εδώ υπάρχει άλλος πάλι. Τώρα αυτά, Γιάννη, τα ξύλα που βραστήκαν δεν μπορείς να τα κάνεις, Γιάννη.